Ο Απόλλωνας που βέβαια προέρχεται από δύο παιχνίδια χωρίς νίκη. Σίγουρα όπως είπες και εσύ έχουμε ένα δύσκολο παιχνίδι. Είναι μια ομάδα η οποία έχουμε τους ίδιους στόχους. Μετά την νίκη μας επί του Πανηγυαλίου σε ενδεχόμενη νίκη για την οποία πάμε εκεί θα ξεφύγουμε και θα πάρουμε απόσταση από τη δεύτερη θέση. Ο στόχος είναι γνωστός. Πάμε εκεί για να κερδίσουμε. Είμαστε καλή ομάδα, παίζουμε απέναντι σε μια καλή ομάδα, αλλά θα πάμε για να πάρουμε τις τρεις πόντους. Επί τους ουσίας, με το παιχνίδι με την ΑΕΚ εδώ μέσα στα Περβόλια, αυτή η διάδα παιχνιδιών είναι από τις φαινομενικά δύσκολες, από τις λεγόμενες δύσκολες. Πόσο δύσκολο είναι για την ομάδα να περάσει αυτή η καυτή εβδομάδα με τα δύο τέτοια παιχνίδια? Είναι δύο πολύ δύσκολα παιχνίδια και τα δύο εκτός έδρας. Εντάξει, νομίζω ότι η ψυχολογία μας βοηθάει γιατί αυτή τη στιγμή η ομάδα είναι στην καλύτερη δυνατή συγκομιδή μετά από την ήττα που είχε με την ΑΕΚ. Είναι εντός στόχων και νομίζω με τη δουλειά που κάνουμε όλη την εβδομάδα βασισμένη στα πράγματα που πρέπει να βελτιώσουμε, νομίζω ότι θα βγουν και αυτά τα δύο παιχνίδια γιατί δουλεύουμε γι' αυτό και νομίζω ότι αυτό φαίνεται και μέσα στο γήπεδο. Θα παίξει ρόλο, πιστεύεις, η αλλαγή προπονητή στον Απόλλωνα? Γιατί πάντα κάποιες τέτοιες καταστάσεις φέρνουν αλλαγή στην ψυχολογία και λίγο είναι ικανά τέτοια γεγονότα να προσανατολίσουν και τον αντίπαλο. Το σκέφτεστε εσείς αυτό? Εμείς κοιτάμε μόνο τη δικιά μας ομάδα. Προβληματιζόμαστε για το πώς θα παρουσιαστούμε εμείς καλύτεροι και ετοιμαζόμαστε γι' αυτό. Σίγουρα μια αλλαγή προπονητή σε δύο μέρες δεν μπορεί να αλλάξει πολλά πράγματα. Το μόνο που μπορεί να δώσει μια τόνωση στο ηθικό των παιχτών, το οποίο να θέλουν να δείξουν κάτι παραπάνω. Και εμείς θα πάμε εκεί, όπως είπα και πριν, χωρίς να επηρεαστούμε, για να παίξουμε και να επιβάλλουμε το ρυθμό μας. Και κάτι τελευταίο, πού πιστεύεις ότι θα κριθεί αυτό το μάτς? Νομίζω επειδή είναι δύο καλές ομάδες, ότι όπως και με τον Πανηγιάλη, άμα καταφέρουμε να σκοράρουμε, νομίζω θα κριθεί στο γκολ. Θα είναι ένα παιχνίδι κλειστό με δύο καλές ομάδες, υψηλού επίπεδου για την κατηγορία. Και όποιος καταφέρει να σκοράρει, και ελπίζω να είμαστε εμείς αυτοί πρώτοι, θα κριθεί και το παιχνίδι.